Σεβασμιότατοι Άγιοι Αρχιερείς, σεβαστοί Άγιοι Πατέρες και αδελφοί, ευλαμπήσει προσκυνητέ τον Αγίο Τόκο. Χρέο ξιερών και Άγιο, συγκαλείται ημάς σήμερον στην περίπλετο και ιστορική Ιερά Πονή του Οσίου Πατροσιμών Θεοδοσίου του Κυρουβιάτου, ή να προπέψουμε των πολιών αδελφών ημών, Αρχιμανδρίτη Ιερό, ηγούμενο και ανακαιριστή της Ιεράς Τάρτης Παλαιπάτης, ο όλος φοβερότατο του κανά πιστήριο, άφης βλέποντες προκείμεναν εν μέσα η ώρα. Εξαβοδούμεχα μετά του Αγίου Καλασκικού, Ία του βίου τρυφή διαμένη λύχησα μέθοδος, Ία δόξα έστηκεν επιδίσα μετάφετος, Άτας πιάσας τελέστερα, αρ κύρο τα παθυλότερα, τι τα ροπεί και ταύτα πάρτα θάνατος διατέχει. Την φομερά και ζωφεράν ταύτην πραγματικότητα, την εισαπτήσαν εις των ανθρώπινων ημοκένους έλεγα της προπατορικής παραβάσεως, πως παραθωράτινα και αφύσικον κατάνεση, ο Πανάγαθος Θεός ημών, η να μη του χάκον αθάνατον γέννητε, σε επανορθώσατο ήτι του Ιβίου Ιούβου και φύσατο, αληθεριμόν πάντο παρέδουκεν αυτό, ως και ταπείδωσεν εαυτόν γενόμενος υπήκος μέχρι θανάτου, θανάτου δέσταβ, ή να δια που θανάτου καταργήσει το του κράτ έφτα θανάτου, του πέσει το διάβολο, και ή να πάσο πιστεύουν εις αυτόν, διατώνεται, αλλά έχει ζωή αιώνιο. Εν ταύτικη ομολογίαν τε ιερά πίστη της Αγίας ημών Εκκλησίας, ανετράθη ο αδελφός ημών, Αρχιμανδρίτης Ιερόδεος, κατά κόσμον Ιωάννης Υπάκτης, και νυφής το έτ 1929, επαμορίου Μαχαιρά Ηρακλείου Κρήτης, όπου και διοίκουσε τα ενδείκτρια γράμματα. Το 1953 εστρατεύθη εις Ελλάδα και μετέσχε εκστρατευτικού σώματος και μετέβη εις Κορέαν, εν θα εκακουχίε τα παθήματα και τα μαθήματα έμελον να ποδεγγυλθούν αυτόν εις τον επίλοιπον του βίου του. Κατά την εν Κορέα διατριβή αυτού έκανε τάμα εις τον Άγιον Θεόν, ότι αν διασωθεί εκ του πολέμου θα μεταβεί στην Αγίαν Γη προς προσκύνηση των Αγίων Τόπων. Επιστρέψασε Κορέας και μετά πάροδον λίγων μηνών μεθενός φίλου αυτού επραγματοποίησε το τάξιμον αυτού. Το Σεπτέμβριο του 1954, κατά την εις Ιερουσαλήμ επίσκεψην αυτού, συνήντησε τον μακαριστόν Πατριάρχην κυρών Τιμόθεον, ως αντικρίσας τότε τον Ιωάννην, προέτρεψεν επιμόνως αυτόν να παραμείνει στους Αγίους Τόπους, όπως υπηρετήσει την Εκκλησίαν. Του νεαρού Ιωάννου αποκρινεμένου ότι είναι αγράμματος, βλέπουν το δεν δύναται. Ο Πατριάρχης αντίπεν ότι και οι Απόστολοι αγράμματοι ήσαν. Ούτως υγευμένος απολειός ημών αδελφός, καταλήψας των στρατών του επιγείου βασιλέως, εστρατεύθη στην εκστρατητευτική φάλαγα του ουρανίου δεσπότου, ήτι την γεραρά αγιοταθητική μοναδελφότητα, επιδείξας ζήλων και αυταπάρνηση εις την διακονίαν αυτού, μη επιστρέψας ουδέποτε πάλιν εις Ελλάδα. Άματι αποφάση της παραμονής αυτού εντάφθα, διορίστη παιδονόμος εν τη Πατριαρχική Σχολή και το 1956 ανέλαβε την επιστασία της Ιεράς Μονής Θαβορίου Όρου. Ενή και εκάρη μοναχός την 5η Μαΐου 1957 χειροτονηθής διάκονος και πρεσβύτερος το Ιδίο ΕΠ υπό του Μητροπολίτη Ναζαρέπ Ισιδόρ. Έκτοτε υπηρέτησε τις διαφόρους διακονίας του Ιερός Βονκελού ως επιστάτης των κτημάτων του τύλου του Αγίου Σάββα
ως ηγούμενος της Ιεράς Μονής Αββά Γερασίμου, ως ηγούμενος εν Ιεριχή, ως ηγούμενος της Παρατοριορδάνην Μονής του Τιμίου Προδρόμου, ως ηγούμενος της Ιεράς Μονής του Τιμίου Σταυρού και ως ηγούμενος της Ιεράς Μονής Αγίου Γεωργίου Πεντζαλάτου. Τη 25η Αυγούστου του έτους 1976 διορίστη ισόβιος ηγούμενος της Ιεράς Μονής Αββά Θεοδοσίου του Κοινοβιάρχου. Διαρκούσης της σχεδόν 50 ετούς διακονίας αυτού εντάφθα, εργάστη θείο ζήλο δια την ανακέλιουση και των καλοπισμών της Μονής, κοσμήσας δια βυζαντινών αγιογραφιών των ιερών ναών και εξοραΐσας το δάπεδον αυτού διακαλεσί των μαρμάρων, ανοκοδόμησεν των δεύτερων όροφων της νότιο-δυτικής πτέρυγας της Μονής, δημιουργήσας ξενώνα προς φιλοξενία των ευλαβών προσκυνητών, ους και η γάπα ο γέρον ιερόθεος, και πάντοτε αφιέρωνεν ώρας δια την μεταυτόν επικοινωνίαν προς πνευματικήν ηχοδομήν και επιστηριγμόν αυτών. Ως αυτός μη δηλιών ενώπιον κινδύνων, υπερίσπισε θερμός τα πέριξ της Μονής κτήματα του Πατριαρχείου εκ των επιβούλων πολλάκις με κίνδυνον της ζωής αυτού. Το ανθρωπίνος εκυρώμενον ερώτημα, πώς υπέμεινε τας δυσκολίας ταύτας, δύναται να απαντήσομεν δια του Αποστόλου Παύλου λέγοντος, τι ουνερούμεν προς ταύτα, τι σημάς χωρίσε από της αγάπης του Χριστού, θλίψεις ή στενοχωρία ή διωγμός ή λιουμός ή γυμνότης ή κίνδυνος ή μάχαιρα, καθώς γέγραπτε ότι ένεκά σου θανατούμεθα όλην την ημέραν, ελογίσιμενος πρόβατα σφαγής, αλλεν τούτης πάσιν υπερνικόμεν δια του αγαπήσαντος ημάς. Τα λόγια ταύτα δύνανται να ερμηνεύσωση την επιγής βιωτήν του Αρχιμανδρίτου Ιεροθέου και την βεβαίαν αυτού πίστην στην εκπλήρωση της μοναχικής αυτού ιδιότητος και την ιεράν αποστολή της αγιοταφητικής ημών αδελφότητος, δια την οποίαν μη φιδόμενος κόπον εινάλωσε εαυτόν επιβδομή κοντά έτη. Εκ μέρους του πατρός ημών και Πατριάρχου Ιεροσολύμων Κυρίου Θεοφίλου του Τρίτου, ως και απουσιάζει δια να παραστεί στην εξώδιον ακολουθίαν του εκκληπώντος Αρχιεπισκόπου Αλβανίας κ. Αναστασίου, παρακαλώ όπως δεηθώμε εκ βάθους ψυχής, του και νεκρών και ζώντων την εξίαν έφοντος αθανάτου βασιλέως ημών Χριστού, υπεραναπαύσεως της ψυχής του μακαριστού αδελφού ημών Αρχιμανδρίτου Ιεροθέου, εν χώρα ζώντων, μετα δικαίων και οσίων, όπως εν εκείνη τη ημέρα της κρίσεως, εκλάμψει ως ο ήλιος συναγγέλης η ζωήν αιώνιον, σοι το Κυρίο ημών Ιησού Χριστό, ορών αυτών και ορόμενος και άλικτον την απ' αυτού εφροσύνη καρπούμενος, αιωνία σου η μνήμη, αξιομακάριστε και αΐνιστε αδελφέ ημώ.